Και σε σένα, καλώς ήρθες και σήμερα. Καλησπέρα, Βάσο. Καλησπέρα, αγαπητοί τηλεθεατές. Εμείς είμαστε πάντα η ευχάριστη νότα. Φέρνουμε ειδήσεις. Πάντοτε, πάντοτε. Ευχάριστες, γιατί οι μαθητές είναι η ευχάριστη πλευρά της ζωής. Αυτά που κάνουν και οι δράσεις μας χαροποιούν ιδιαίτερα. Έτσι, και πάμε να ξεκινήσουμε για τους μαθητές και τις μαθήτριες από όλη την Ελλάδα που συζητούν για την ελευθερία του λόγου, της έκφρασης και την ελευθερία του τύπου. Αρκετά πρωτότυπο θα λέγαμε. Εδώ είναι μια δράση του προγράμματος «Εγώ και εσύ μαζί», του ελληνικού τμήματος της Διεθνούς Αμνηστίας. Το πρόγραμμα, όπως είχαμε πει, υλοποιείται από την αρχή της χρονιάς. Συμμετέχουν σχολεία από όλη την Ελλάδα, μάλιστα από τη Θεσσαλία. Φέτος έχουμε μια μεγάλη συμμετοχή, γύρω στα 16 σχολεία, και από Λάρισα, από Καρδίτσα, Τρίκαλα και φυσικά ο Βόλος. Το ιδιαίτερο είναι ότι σήμερα πρωτοστατεί ο Βόλος, γιατί οι μαθητές από το 3ο ΓΕΛ Βόλου θέτουν ερωτήματα σχετικά με την ελευθερία του λόγου, πόσο μπορούν να μιλήσουν ελεύθερα σε μια σχολική εφημερίδα, μέσα στο σχολείο, για διάφορα θέματα, για το bullying, ό,τι γενικά τους απασχολεί. Συναντήσεις γίνονται. 6 η ώρα σήμερα, 6 με 8, είναι μια διαδικτυακή ενημέρωση. Α, μάλιστα. Το τμήμα λοιπόν της Διεθνούς Αμνηστίας επικοινωνεί διαδικτυακά μέσω Skype με τα παιδιά αυτά, με τους μαθητές, έχοντας βέβαια συγκατάθεση των γονέων τους, οι οποίοι θα θέσουν τα δικά τους ερωτήματα, το δικό τους προβληματισμό. Αν όντως μπορούμε να μιλήσουμε σήμερα ελεύθερα. Υπάρχει λογοκρισία σε πολλά θέματα, στις εφημερίδες, στην τηλεόραση. Αρκετά πρωτότυπο. Δύο λοιπόν δικοί μας μαθητές θα θέσουν αυτά τα ερωτήματα. Μπορεί ο καθένας να μπει να παρακολουθήσει την εκδήλωση αυτή. Είναι στον ιστότοπο της Διεθνούς Αμνηστίας, ελεύθερη παρακολούθηση. Θα δούμε λοιπόν μαθητές να πρωταγωνιστούν με ένα ιδιαίτερο ρόλο και λόγο σε θέματα που δεν συνηθίζονται στη σχολική κοινότητα. Και σε κάθε περίπτωση καλό είναι να έχουν εικόνα, έτσι, από αυτή την ηλικία οι μαθητές για το τι συμβαίνει και κυρίως ποια είναι τα δικαιώματα γύρω από όλα αυτά, αλλά και ποια είναι η πραγματική κατάσταση. Έτσι. Για να ξέρουν πώς να την αντιμετωπίσουν. Για να μπορούν να σταθούν αργότερα και ως ενεργοί πολίτες. Έτσι, είναι το πρώτο τους βήμα αυτό. Περιμένουμε το διαφορετικό και τις αλλαγές. Τώρα πάμε για να δούμε τι είναι το Φεστιβάλ Μαθητικού Ραδιοφώνου. Εδώ και χρόνια πραγματοποιείται. Μας εκπλήττει πάντα ευχάριστα. Φέτος θα γίνει στην Ζάκυνθο. Όσοι λοιπόν μπορούν και έχουν τη δυνατότητα, και μιλάω για μαθητές, μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή. Δηλαδή κάθε χρόνο γίνεται μία φορά το χρόνο, μία φορά σε μία το χρόνο. Διαφορετική ακριβώς. Περιοχή. Είχε πραγματοποιηθεί και στο Βόλο πριν λίγα χρόνια, πριν 4 χρόνια, με μεγάλη επιτυχία. Οι μαθητές λοιπόν συμμετέχουν σε διαφωνικές εκπομπές. Ο τίτλος είναι «Κάντο να ακουστεί» μέσω της εκπομπής. Έχουμε συγκεκριμένη θεματική, είναι για την ειρήνη. Θα μιλήσουν για ειρήνη και θα δώσουν το δικό τους ραδιοφωνικό μήνυμα. Στόχος λοιπόν είναι όχι μόνο να ακουστούν οι μαθητές, αλλά και να ανοιχνεύσουν μηνύματα όσον αφορά τους συμμαθητές τους. Να κρίνουν, να ετεροαξιολογήσουν, αλλά και να αξιολογήσουν και έργα της σχολικής κοινότητας, του τόπου τους, αλλά και από άλλες περιοχές. Κάντο λοιπόν να ακουστεί με το δικό σου μήνυμα. 6 με 8 Απριλίου στη Ζάκυνθο, όλα τα σχολεία, όσα δηλώσουν συμμετοχή και μαθητές, θα βρεθούν εκεί, ακριβώς στο European School Radio, όπως κάθε χρόνο. Μάλιστα. Πάμε τώρα να δούμε κάτι που είναι πολύ, πολύ κοντινό και μιλάμε για την Κυριακή, μεθαύριο Κυριακή. Μεθαύριο. Έτσι. Παρουσίαση ενός αστυνομικού μυθιστορήματος που ήδη μας έχεις πει. Ναι. Έχουμε κάνει έτσι ένα μικρό πρόλογο. Την Κυριακή 5.30 ώρα στην Εξοραϊστική παρουσιάζεται το δεύτερο βιβλίο της Βικτόρια Σαμπετάη, «Σνάιπερ». Ένα ιδιαίτερο αστυνομικό μυθιστόρημα, το οποίο σε εισάγει σε έναν κόσμο, στον κόσμο του Μανχάταν, σε μια ταινία. Νιώθεις πρωταγωνιστής. Ένα βιβλίο που όταν το ξεκινάς, δύσκολο το αφήνεις. Εμένα μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί από τις πρώτες σελίδες κιόλας ένιωσα ότι κυκλοφορώ στους δρόμους του Μανχάταν και συνομιλώ με ένα detective που απεγνωσμένα ψάχνει να βρει το δολοφόνο. Μάλιστα. Είναι αυτό που λες, σαν να βλέπεις την ταινία και να πρωταγωνιστείς την ταινία που βλέπεις. Ο Πουαρό, ο Ηρακλής Πουαρό, γίνεσαι κι εσύ. Ναι. Τόσο λες ζωντανές εικόνες. Ακριβώς. Πολλοί πρωταγωνιστές, πολλοί ύποπτοι, δεν συνηθίζουμε να διαβάζουμε αστυνομική λογοτεχνία. Καιρός νομίζω είναι να ξεκινήσουμε, να μπούμε και σε έναν άλλο κόσμο αστυνομικό και να γίνουμε κι εμείς οι ίδιοι detective.
ίσως του εαυτού μας, ίσως κάποιων πραγμάτων που έχουμε καλά κρυμμένα μέσα μας. Να ποιος το κάνουμε ξέρει. Και αυτό σε τέτοιες εποχές και αυτό χρειάζεται. Έτσι. Λοιπόν, και τέλος, Σοφία, ένα χριστουγεννιάτικο μπαζάρ, από ποιον διοργανώνεται? Από το Κέντρο Πολιτισμού Ιολκός, στον Άγιον Ούφριο, στο Αρχοντικό Ζαφυρίου. Μπορούν λοιπόν όσοι θέλουν και έχουν ελεύθερο χρόνο και την Κυριακή το πρωί και το απόγευμα 5 με 8 να πάνε στο μπαζάρ εκεί. Κάποια πράγματα μπορούμε να αγοράσουμε, να ενισχύσουμε λίγο το Κέντρο Πολιτισμού. Είναι μια, νομίζω, χριστουγεννιάτικη εκδήλωση που ενδιαφέρει όλους μας, μας ευαισθητοποιεί. Εκδήλωση αλληλεγγύης και εθελοντισμού. Αυτές τις ημέρες πάντως, όπου και αν βρεθούμε, σε όποιο μπαζάρ και ό,τι και να, με όποιο ποσό και να μπορούμε να συμβάλλουμε, ας το κάνουμε. Ακριβώς. Το καλούν οι γιορτινές ημέρες, το καλούν οι ημέρες που πρέπει να κοιτάξουμε τον συνάνθρωπό μας, έτσι. Το να... πνεύμα των Χριστουγέννων. Έτσι, ακριβώς, ας μας αγγίξει, το πνεύμα, έτσι, αυτό. Έτσι. Σε ευχαριστώ, Σοφία μου, και σε ένα θερμά. Εγώ σε ευχαριστώ. Καλό Σαββατοκύριακο. Λοιπόν,